φαίνεται μικρός. Στο ίντερνετ είναι πολύ μεγάλος. Έχουν κατεβάσει πολλά πιτσιρίκια σήμερα την τηλεόραση από το πατάρι, διότι εκεί έξω υπάρχει ένας κόσμος, καθώς ουσιαστικά πεθαίνει η σάπια τηλεόρασή μας, που δεν ασχολείται με το γυαλί και την οθόνη. Σε αυτόν τον κόσμο, πρώτος διδάξας και ουσιαστικά στην πρώτη του ουσιαστική τηλεοπτική εμφάνιση ever, είναι ο πρώτος ο οποίος ξεκίνησε μια σειρά στο ίντερνετ. Έχει βιτριολικό χιούμορ, είναι απαράδεκτα αθυρόστομος, πολύ μορφωμένος, καλλιεργημένος, tech freak και ουσιαστικά ο πρώτος διδάξας και το ίνδαλμα τρελής πιτσιρικαρίας σε τούτην εδώ τη χώρα. Αν θέλετε να δείτε τι σκέφτεται ο άνθρωπος, ο οποίος για πολλούς έρχεται από το μέλλον, μείνετε μαζί μας ευθέως απόψε. Καλώς ήρθες. Όλα τα μπάσταρα τα ξέρεις, από το ίδρυμα που είστε, όλα τα καρκινόπαιδα είστε, ρε φίλε. Όλοι εκεί μέσα με καρκίνο στα δάχτυλα, στο ίδιο ίδρυμα είστε. Γνωρίζεστε. Κάτι θες να πεις, κάτι θες να περάσεις. Και αυτό έχει τη σημασία του, διότι ζούμε μια εποχή που τα περισσότερα πράγματα είναι απλά στεγνό κράξιμο. Γάμο τι μου. Ωρε φίλε, δεν μπορώ. Πες μου ότι το λες για πλάκα τώρα και όχι και δεν το εννοείς και δεν με κριτικάρεις αυτή τη στιγμή για αυτή την αποφάση που πήρα. Δηλαδή, τι είναι αυτό το πράγμα? Κατά πρώτον, πώς νιώθεις που υπάρχουν ηλικίες εκεί έξω που έχουν Θεό? Που να μην ξυπνήσουν ποτέ. Τον ύπνο να πάρουν τον αιώνιο, ρε φίλε, στορκίζομαι. Μου λένε εντωμεταξύ διάφοροι από χθες ότι μην τον βγάλεις, διότι όπου βγαίνει, όταν βγαίνει, μετά τους κράζει. Λέω, πλάκα μου κάνετε, θα το θέλαμε πάρα πολύ. Και ύστερα μου στέλνουν αυτό και μου λέει, ξεκίνησε. Δώσ' το. Άμα είχα μπροστά μου τον βίντεο θα τον είχα σπάσει στο ξύλο, ρε φίλε, αυτή τη στιγμή να ξεσπάσω κάπου. Δεν μπορεί να κάτι μπουνιές που θα το είχα ρίξει. Δεν έχω ξαναβάρεσει άνθρωπο έτσι. Άμα τον είχα μπροστά μου μόνο, ρε φίλε. Του ρίχνα μια μπουνιά, του τράβωνα όλη τη μούρη. Θα πεθάνουνε! Είναι άρρωστοι! Είναι πολύ άρρωστα τα παιδιά, μακάρι να πεθάνουνε, ρε φίλε. Είναι έσχος να πεθάνουνε και οι δυο τους! Μία φορά να πάει καλά η τύχη, ρε φίλε, και να κοιμηθεί αυτός ο μπάσταρδος. Θεέ μου! Να κοιμηθεί. Πάνω που θα πήγαινα Diamond 1, πάω Diamond 4. Καρκίνος! Τα παιδιά δεν παίζουν για να κερδίσουν. Τα παιδιά παίζουν. Δεν έχει last whisper ο άλλος στο 35. Δεν παίζουν για να κερδίσουν, το καταλαβαίνεις. Όταν δεν παίζεις για να κερδίσεις, χάνεις. Το κουτί σου έμεινε. Με αυτό να τις κουβαλάς. Πώς? Βάλτο στον νόμο και τράβα. Τι μαλάκι λες και εσύ μου γάμας ψυχολογία. Όποιος δεν έχει μυαλό έχει πόδια. Ρε φιλαράκο, Καρκίνο, είπαμε ρε κάτι φίλε, τώρα, στο είπαμε. Δείξαμε εδώ κάτι βιντεάκια έτσι να γελάσουμε, να σε νικήσω, να νικήσω από την νικής κατά 100 χρόνια από την νικάς. Μέχρι εκεί είμαστε. Τα πεσήματα μου μάθεις και πόσα χρόνια είσαι, ρε? Εγώ 24. Πού έμαθες τα πεσήματα, πού τα μάθες μόνο? Παίζω ξύλο. Τα πεσήματα όλο σου κάτω, στα πεσήματα που σέρνεσαι είσαι. Γάμο το σόις, παίζω ξύλο σαν άντρας. Μίλα μου, ρε. Καρκίνο στη μάνα σου. Άντε, γεια! Σε ευχαριστώ.